Hello. Σαν λυσασμένα. Και τους πιάνουν και τελέσανε το πέπωσε. Τι? Και τους πιάνουν και τελέσανε το πέπωσε. Τις πας και ήταν κοντά σε αυτό. Να δούμε τι είναι βασικά. Σκατάρια που είναι. Ωραία. Πάνω είναι αυτό, να ξέρεις. Πάνω και είναι και καλό πάνω. Όπου. Πολύ καλό ψάρι. Ξέρεις τι φρένα έχω και μου πήρε φρένα. Μπράβο, ναι. Καλό κομμάτι αυτό. Μεγάλος καμπανάς. Κοίτα. Με αυτό το καλάμι ό,τι και να είναι θα βγει τώρα γιατί και δεις τι μύτη κάνει. Κοίτα, κοίτα. Μακάρι. Πολλά κεφάλια κάνει, περίεργα πάντως, δεν είναι καμπανάς. Τι είναι, δεν βλέπω ρε. Σκάθαρος. Ωραίος το φάει μαλακά. Είσαι μαλακάς. Αυτά στο φάγανε. Ωραίος το φάει. Θηλυκό. Κοίτα. Άλλο. Είναι και λίγο καλύτερο. Α. Τι να πω, γιατί μπορεί να μην είναι καταπιασμένα αυτά, γιατί είναι σκαφάδι. Στο μπούτσο έχει πιαστεί μαλάκια. Ναι ρε, σκαφάδι είναι. Ωραία που είναι. Έλα, φέρτε πάνω. Άσου με γάμισε. Ωραία κομμάτια μαλακά. Ψαρούκλες μαλακά. Προβολή εγγραφής βουθού. Να πάρουμε κάτι περνώντας. Δεν ξέρω αυτό τι είναι, πάντως το προηγούμενο ήταν τεράστιο. Αυτό δεν παίρνει φρένα. Τι να πάρει φρένα, τέτοιο είναι μωρά, μικρό. Το άλλο ήταν πάνω από κιλό, να ξέρεις. Ναι. Το άλλο ήταν τεράστιο.
βλέπω κίνηση. Μπράβο ρε μαλάκα, καλό. Καλό αυτό. Ναι. Μπράβο ρε Σάκη. Το έχω και live. Μπράβο ρε Σάκα ρε. Καλό είναι. Καλαμάρα σου μαλάκα, καλαμάρα. Ναι, δεν υπάρχει καλαμάρα. Του κιλού είναι. Εγώ τι άσχημα. Όχι πολύ μεγάλο. Μικρό είναι. Τσαούς είναι, μικρό. Ωραίος. Στραβά και εγώ αυτό. Μικρό. Μπορώ να καταλάβω τώρα γιατί δεν δίνουν του καθόλου φρένα. Το έχω ρυθμισμένο τσίτα. Δεν είναι και πολύ μικρό. Θες απόχη? Καλό είναι. Τρώγεται. Πιο καλό απ' τα άλλα. Κοίτα το καλάμι της φτιάχνει μαλάκα. Τι παραβολή έχει. Μπράβο το Σάκη. Φάτε μάτια ψαριά. Ας το πατώ. Και ας όσο πιο κάτω γίνεται. Κάτω λίγο κάτω, μην το κάνεις ρε πόρτα. Στον πουρτέλο. Την τζάς ωραία όμως μαλάκα. Και πλάνος αυτός είδες κάτω μαλάκα. Είσαι ναι. Του καλάμψα ρε πάνω. Πραγματικά δηλαδή δεν είναι. Δεν πειράζει.
Το έχουμε. Κάτσε να βαρέσω κι εγώ. Διπλέτα. Και ο Παναγιώτης. Έλα. Φεύγεις. Φέρνω. Και εμένα. Δεν είναι μεγάλο. Μαλάκα, ξέρεις πόσο ψηλά με βάρεσε αυτό. 15 μέτρα. Μπορεί να είναι και λίγο καλύτερο αυτό. Αν πάλι σε πώς αλλάζει η ψυχολογία μας. Μα τώρα μας έκανε κόλπα σήμερα. Ήταν λίγο καλύτερο. Καλό. Μπουκίτσα ήταν αυτό το κουματάκι. Ένα τιλάρο ψάρια. Δεν ξέρω, μεγάλο, αλλά έφαγαν όπως και στο Φαραώ, δηλαδή, δεν τρέπονται. Δεν είναι μαλάκα, είναι σκαθάρι. Ούτε πρόλαβα να πατώσω, ρε. Στον αέρα του παίρνουνε. Έτσι τσαμπουκάμπουκανε. Το δες. Δεν ξέρω, μεγάλα, αλλά... Ένας που θα βλέπει το βίντεο τώρα θα νομίζω ότι ρίξε βγάλει και έχουμε από τις 6 ώρα το πρωί, έχουμε αλλάξει 25 στίγματα. Δεν έχουμε πάρει ούτε λέπη. Πήραμε 2 μεγάλα σκαθάρια το πρωί. Να τα σκαθάρια είναι, ρε. Δεν είναι μεγάλα. Μικρά. 30 μέτρα. Λοιπόν 30. 35 μέτρα. Όπου να είναι τώρα κανονικά πρέπει να το κατεβάσει. 40, οριακά, τώρα δευτερόλεπτα πρέπει να το πάρει. Τώρα επαναληφθεί το ίδιο. Θα μας το πάρει στον αέρα. Σηκώνει. Μας το πάρει, λες. Το πήρε. Να. Δεν έχω κλείσει. Τρώει. Όχι ρε μαλάκα, κοίτα ρε μαλάκα, τι κατέβασμα κάνουν. Κάτσε να σοβαρευτώ γιατί αυτό ήταν καλό, κοίτα. Καλό. Μπράβο, ρε. Αυτό είναι πιο μεγάλο. Θα έχει και πιο μεγάλα, ρε φίλε, δεν γίνεται να έχει μόνο αυτά τα μικρά. Εντάξει, αυτό θα κάνα μισό κιλό θα είναι σίγουρα. Το θέμα είναι πως τρώνε, ρε φίλε. Ευχαριστιέσαι. Και με ψηλά εργαλεία τώρα. P08, 26 παράμολο, 27.
15 γραμμάρια βαριδάκι. Σκαθάρι και αυτό ρε. Λίγο καλύτερο. Έλα και τα πιο μεγάλα. Πλησιάζουμε στο βυθό και πάμε να δούμε τώρα. Τέταρτο. Πάμε για τέταρτο. Να δούμε θα το πάρει στον αέρα. Δεν το έχει πάρει ακόμα. Πάτωσα. Μαλάκα, τι κάνουν, είναι καλά. Κοίτα το καλάμι, κοίτα το καλάμι. Πώς τρώνε έτσι ρε μάλα, σαν ισασμένα τρώνε. Είδες τρώγαν τα τσαούσια σαν τρελά, τώρα τρώνε τα σκαθάρια. Συναγρίζεις που είναι? Τώρα τα σκαθάρια. Δεν βάζεις καμία σουπιά πάνω? Τι να βάλω το μάλλον, για μέσα τα σκαθάρια. Δεν είναι μεγάλα όμως τα σκαθάρια, αλλά μπορεί να έρθουν τα πιο μεγάλα μετά. Ω, καμπανάς, ό,τι να είναι. Έκανα από 20.000 πέρα και θα τα σκαθάρια. Γύρω από το πέρα. Κοίτα. Δεν έχω πατώσει ρε μαλάκα, δεν έχω πατώσει ρε μαλάκα, δεν με αφήνει να πατώσει, κοίτα. Αυτό που να είναι σκαθάρι. Δεν είναι μεγάλα όμως. Σαν τα πρωινά. Τα ψιά. Αφού το έφαγε στον αφρό μου, πού πας έλα εδώ ρε, μπακαφιά. Κοίτα ρε μαλακά, έχει μία κομματάκι του τρώνε μαλακά, σαν βλαμμένα ρε μα. Άντε ρε γάμισου. Καλό Ναι, αυτό είναι καλύτερο. Αυτό είναι καλό. Ξύπνησε. Ωραίος καμπανάς αυτός. Ωραίος. Δεν έχεις ιδέα, ναι. Πω. Καλό κομμάτι και αυτό. Παίρνει φρυνάκια, δηλαδή άμα είναι καμπανάς θα είναι της προκοπής. Τα φέρνω τώρα γρήγορα, δεν κάθομαι να τα ψαρέψω. Σκαθαράκι.
όπως είναι. Άρε Μιχάλη, να σε είχα εδώ να σε μάθω να ψαρεύεις ρε Μιχάλη. Άρε Μιχάλη, ρε Μιχάλη. Πάλι ο Μιχάλης θα την πληρώσει αφού... Ρε Μιχάλη, ρε Μιχάλη. Νοπή έβαλες. Θα φάνε. Τρώνε. Με το κεφάλι μπορεί να πιέσει πιο μεγάλο. Νάτος και Παναγιώτης. Κάνε λίγο γρήγορα γιατί πατώνω και εγώ πάνω. Για πως σε τραβάω. Κοίτα. Να πιάσεις καθαρά. Θα δείξει. Άδω που σηκώνεται, 5 μέτρα πάνω. Τσαούσε, Ωραίος. Στον αέρα, δεν πάτωσα. Αυτό. Αυτό είναι καλό πάνω. Παίρνει φρένα αυτό. Πάρε τώρα τα φρενάκια σου, πάρτα. Ήρθα τα μεγάλα πάνω. Ωραίο. Έλα τα μεγάλα. Εντάξει, είναι και πολύ μεγάλο, αλλά είναι ωραίο. Ανεβήκαμε σε κατηγορία τώρα, ανεβήκαμε. Κοίτας τι δόλεμα. Πώς έχει κάνει, δεν ξέρω. Πατώνου. Κοίτα. Κομμάτια. Αυτό είναι πιο μικρό. Είναι καλό, δεν είναι πιο μικρό. Κοίτα πως το φέρνουμε, 1 εκατομμύριο. Είναι μικρό όμως πέρα αυτό. Είναι μικρό. Κοίτα, το έχω καλωδιωθεί. Δεν ξέρουμε ποια τεχνική να ψαρέψουμε τώρα. Πλάνος, ό,τι και να ρίξεις μέσα τρόλι. Απίστευτο ψάρεμα, παιδιά, απίστευτο ψάρεμα. Κοίτα ρε μαλάκα, το θέμα ξέρεις ποιο είναι, ότι αλλάξαμε 25 μέρη. Δεν είναι ότι ήρθαμε εδώ και ξέραμε ότι είναι τα ψάρια. Ούτε έχουμε ξαναψαρέψει εδώ, είχαμε 2 στιγματάκια. Όπου κοίτα, με πήρε μαλάκα. Μεγάλο ψάρι αυτό. Αυτό, ναι. Αυτό είναι καλό ψάρι. Αυτό είναι σκαθάρι του κιλού. Μόλις εξυπνήσει θα κάνει κι άλλο κεφάλι τώρα. Πολύ δράση σήμερα, πολύ δράση.
Δεν έχει κάνει άλλο κεφάλι. Μήπως κάνει τώρα κανένα. Όχι. Έλα και ποικιλία στα κόκκινα. Ορίστε ένας φάγκρος. Ορίστε ένα φαγκρόπουλο. Ωραίο. Γυαλιστερό. Έτοιμο για το τηγάνι ρε παιδιά. Έτοιμο. Ένα τελάρο ψάρια σήμερα. Πανικός. Κάτσε ρε. Θα φάει την κάμερα αυτό ρε μαλάκα. Κάτσε ρε. Σκούξε, σκούξε. Φαραώ. Φαραώ. Κοίτα το έχει εδώ. Το παίζει στο στόμα. Κοίτα, κοίτα. Θα κάνει. Κοίτα. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Έρχεται. Μαλάκα, κοίτα τι του κάνει, πόση ώρα του πιπιλάει. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα, το έχει στο στόμα σου λέω ρε, το άθιμο του, το αθεόφοβο. Το έχει στο στόμα. Πήρα τώρα όμως. Και είναι και πολύ καλό μαλάκα. Καλό. Ναι, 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 μισόκυπο έτσι. Καλό κομμάτι. Ποιο μετράκι θα θέλει να κάνουμε. Φτιάξε ρε μαλάκα. Μαλάκα 12.30 είναι η ώρα. Πού του ρε, όχι ο καμπανάς. Στον αέρα ο καμπανάς έτρωγε ρε μαλάκα, στον αέρα ρε μαλάκα. Όχι πάτο, πάτο δεν τσιμπάνε ρε μαλάκα. Παραγγελία. Παραγγελία εδώ, ψάρια εδώ τώρα. Σήκω στο ρε πάνω, πες ψαρεύουμε στον άνθρωπο. Κάτσε ένα λεπτάκι γιατί πιάσαμε ένα μεγάλο μαύρο. Ναι, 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 είσαι τυχερός. Στείλε βίντεο. Πάρ' το στα χέρια, μπράβο ρε. Πω μου βαράει και εμένα πάνω. Κάτσε ένα λεπτό, σε παίρνουμε μετά. Εντάξει ρε, στείλε βιντεάκι. Ναι, ναι, ναι ρε φίλε. Θα το δεις στο YouTube, θα ακούγεσαι έτσι ούτως ή άλλως. Εντάξει, εντάξει ρε. Έλα, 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 γεια. Έλα, μιλάω μετά. Γεια, γεια. Μη φαίνεται πίσω. Το θέμα είναι ότι πρέπει να πάρεις από εκεί το γάτζο. Έλα, το πήρες το ψάρι, το σήκωσες. Και αν το χαλαρώσεις και όλα λίγο δεν έγινε κάτι. Θες να πάρω το γάτζο? Μπράβο ρε πάνω. Μεγάλο ψάρι, ξέρεις. Τόδα ρε. Κάνει λίγο γρήγορα, έχουμε με λίγο μπαταρία ακόμα. Στην αγρίδα. Στην αγρίδα. Στην αγριδάρα. Σόπα ρε μάλακα. Μπράβο ρε μάλακα. Δεν είναι καλά πιασμένη. Μπράβο ρε μαλάκα. Μπράβο ρε. Αφιερωμένο στο παλικάρι στο τηλέφωνο, πώς το λένε Δημήτρη? Τζίμι αφιερωμένο.